Αυτό είναι ένα απλό επιστημονικό πείραμα που δείχνει ότι με χημικό τρόπο μπορούμε να αναφλέξουμε μία ύλη με μία συγκεκριμένη ύλη η οποία όταν εκτεθεί στο οξυγόνο αυταναφλέγεται. Αυτή η ύλη λέγεται φωσφόρος και διαλύεται με συγκεκριμένα υλικά. Ανάλογα με το τι διαλύτη χρησιμοποιούμε, δίνουμε χρόνο μετάθεση στη συγκεκριμένη ανάφλεξη. Από 10 λεπτά έως και 10 ώρες. Το συγκεκριμένο υλικό είναι φωσφόρος και διθιάνθρακας. Άρα λοιπόν. Είστε συγγραφέας και ερευνητής. Ναι. Τι έχετε. Συνδέσμου Σκεπτικιστών Ελλάδος. Τι έχετε σπουδάσει. Μηχανολόγος. Μηχανολόγος, μάλιστα. Λοιπόν. Τα τελευταία 15 χρόνια ασχολούμαι. Κυρία Τατιάνα, μην περνάει έτσι. Σκεπτικιστών. Είναι αίρεση. Έτσι να το ξεκαθαρίσουμε. Θέλω να σας παρακαλέσω να δούμε 2 λεπτά τι θέλει να μας πει και να ακούσουμε θέλει να μας πει. Αν ο σκεπτικισμός είναι αίρεση, τότε ολόκληρη η επιστήμη είναι αίρεση. Μην διακόπτω. Μα σας παρακαλώ. Θα τελειώσει η εκπομπή, δεν θα έχουμε δείξει τίποτα. Μα σεβαστείτε εμένα τουλάχιστον. Σεβαστείτε εμένα. Θα τελειώσει η εκπομπή, δεν θα έχει μιλήσει κανείς και θα φύγουμε, θα πάμε στα σπίτια. Λοιπόν, παρακαλώ σιγά σιγά να δείξουμε στην κάμερα τη διαδικασία. Εδώ μέσα σε αυτό το μπουκαλάκι. Εδώ μέσα είναι το διάλειμμα. Έχετε ένα διάλειμμα με φωσφόρο και διθιάνθρακα. Φωσφόρο και διθιάνθρακα. Ο φωσφόρος είναι σε μικρά ψήγματα μέσα στο διθιάνθρακα. Όταν εξατμιστεί ο διθιάνθρακας εμφανίζεται στο οξυγόνο ο φωσφόρος και αυταναφλέγεται. Βουτάτε το κερί από τον Πανάγιο Τάφο μέσα σε φωσφόρο και διθιάνθρακα στο μπουκαλάκι. Βουτάτε και τα κεράκια που έχουμε φέρει από την εκκλησία μέσα εκεί. Και αυτά θα ανάψουν μόνα τους μετά από πόσο χρονικό διάστημα? Γύρω στα 15 λεπτά. Μετά από 15 λεπτά. Έχουμε κανένα άλλο κεράκι να το δώσω στο κοινό να το κρατήσει? Δεν χρειάζεται, γιατί είναι όπως βλέπετε ελάχιστο το υλικό. Ναι. Νομίζω είναι αρκετά. Να ρωτήσω κάτι, δηλαδή την ώρα που εξατμίζεται, είναι υγρό τώρα το φυτίλι, είναι υγρό? Τώρα είναι υγρό, ναι. Είναι υγρό, ωραία. Δηλαδή όταν εξατμιστεί και στεγνώσει, τότε θα αυτό αναφλέγει? Πιο έντονες κοσμικές χαρές. Η φωτοθάλασσα απλώνει στους ελείς χώρους. Γίνεται κατανοητό ότι οι πιστοί κρατούν δέσμοι από 33 κεριά. Συμβολικό αυτό. Εφόσον με προσοχή παρατηρήσουμε... Παρακαλώ, άναψε το ένα. Δεν είδαμε τόσο πράγματα τόση ώρα και να είδαμε τις φάσεις. Μπορεί να βάλετε το χέρι σε να δούμε αν καίει. Όχι, να το αφήσετε πάνω το χέρι. Να το αφήσω πάνω? Βάλτε το δικό σας άμα θέλετε. Λοιπόν, εγώ όχι. Διότι ξέρω τι καίει. Διότι εκεί το φως αυτό κρατούν 33 κεριά που κάνει μια τεράστια λαμπάδα και το βάω κάτω από τα γένια που είναι στη μοναχή και οι ιερείς και δεν καίγονται. Βάω κάτω από τον πηγόνι. Άναψε και το άλλο. Τι άλλο θαύμα. Α, και το άλλο. Λοιπόν, αυτό καίει. Ότι εκείνο δεν καίει είναι... Καθίστε λίγο κάτω, καθίστε. Άναψε και του Παναγίου Τάφου το άσπρο. Όλα θα ανάψουν. Καθίστε, καθίστε. Αφού τους έβαλε ο φωσφόρο θα ανάψουν. Καθίστε λίγο, καθίστε. Εγώ είμαι και ο προτέρων θα Καθίστε λίγο, καθίστε. Λοιπόν. Κάτσε λίγο, μη σε πάει. Το θέμα είναι... Δεν βάλετε το χέρι να καείτε. Όχι, δεν βάλα το χέρι, αλλά δεν κάηκα. Να τα αφήσετε εκεί 2-3 λεπτά. Αυτό συμβαίνει στους Αγίους Τόπους. 33 κεριά, τεράστια λαμπάδα και δεν καίει. Συγγνώμη λίγο, ένα λεπτό. Υπάρχει εξήγηση γιατί δεν καίγονται με το Άγιο Φως? Περί της περίφημης ακαΐας των λαμπάδων της Ιερουσαλήμ για 33 λεπτά υπάρχει εξήγηση. Όταν έχουμε 33 κεριά που καίγονται, υπάρχει ισχυρό ανωδικό ρεύμα και η φλόγα πάλεται. Όταν μάλιστα από μια παλόμενη φλόγα. Συγγνώμη λίγο, τη βλέπουμε που πάλετε τη φλόγα. Τη βλέπουμε που πάλετε. Έχω ανάψει και εγώ 33 κεριά και μάλιστα της Ιερουσαλήμ. Και δημιουργείται αυτή η αίσθηση ότι η παλόμενη φλόγα μπορεί να φιλοξενήσει το χέρι που πάλεται επίσης. Έτσι για αρκετή ώρα. Αλλά προκαλώ εγώ. Όχι, δεν έχουμε δει ποτέ ένα βίντεο που να κρατήσει έστω και 2, όχι 33 λεπτά που λένε. Μα κοιτάξτε, ένα λεπτό, γυρίστε πίσω το βίντεο. Γυρίστε πίσω. Κύριε Καλόπουλε, το πρόσωπο. Γυρίστε πίσω το βίντεο, διότι ήταν ένας ο οποίος έβαζε στο πρόσωπό του. Να το δούμε. Κυρία Τατιάνα, το να περνάει κανείς μια φλόγα από το πρόσωπό του, αυτό όπως καταλαβαίνετε είναι εφικτό. Ας αφήσει κάποιος επί 2 λεπτά τα γένια του κάτω από τη συγκεκριμένη λαμπάδα και τότε να μας φέρει το βίντεο. Εσείς τα γένια σας τα έχετε αφήσει?
Ναι, ναι, έτσι. Στοπ. Εδώ είναι η εικόνα. Ορίστε. Γυρίστε να δείτε την Ορίστε, εικόνα, παρακαλώ. Ορίστε, στα γένια του. Εδώ. Στο πρόσωπό. Λαμπάδα ολόκληρη. Μα δεν έχει γένεια ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Άναψε και το Και αυτό τελευταίο. το κάνουμε. Κάτσε κάτω. Όχι. Άναψε και το τελευταίο. Εγώ θέλω να πω την εμπειρία μου εκεί πέρα. Δεν θα μου αφήσει να την πω. Βίντεο θέλουμε. Την εμπειρία του καθενός. Εμπειρία στον Πανάγιο Τάφο. Ένα βίντεο να μας φέρετε, όχι την εμπειρία. Εμπειρία στον Πανάγιο. Το δείξαμε. Το θέμα είναι. Δικό μας το είναι που Το θέμα είναι. Η εμπειρία ενός πιστού δεν μετράει